Λοιπόν, κύριε Μινούτη, καταρχήν θα ήθελα να μας πείτε για το καινούργιο σας βιβλίο. Γιατί ακριβώς μιλάει, τι πληροφορίες δίνει στο κοινό και στον κόσμο που ενδιαφέρεται για τη σωστή διατροφή? Δεν είναι μόνο θέμα σωστής διατροφής. Το βιβλίο καλύπτει όλες τις δραστηριότητες που πρέπει να κάνει κάποιος για να γίνει γιατρός στο εαυτό του. Διατροφή, τρόπος ζωής, νοοτροπία, ενυδάτωση, αναπνοή, άσκηση. Δηλαδή όλα αρχίζουν πρώτα από τον τρόπο σκέψης και τη θέληση. Πρέπει να το πάρουμε απόφαση. Να είμαστε έτοιμοι να κάνουμε κάποιες θυσίες στη διατροφή και στην καθημερινότητά μας. Η υγεία ξεκινάει από το νου. Πρέπει πρώτα να ενημερωθεί κάποιος σωστά για ποιο λόγο υποφέρει και μετά να πάρει τις αποφάσεις του. Αν δεν θέλει να υποφέρει, τότε πρέπει να κάνει ορισμένες αλλαγές στη διατροφή και τον τρόπο ζωής. Το τι αλλαγές πρέπει να γίνουν και πώς μπορεί να τις κάνει εύκολα και ανώδυνα, το αναφέρουμε στο βιβλίο. Όλα αυτά γίνονται σε συνδυασμό με σωματική άσκηση ή δεν είναι απαραίτητο κάτι τέτοιο κατά τη γνώμη σας? Απαραίτητη σωματική άσκηση. Το σώμα του ανθρώπου εξάλλου δεν έχει σχήμα καρέκτας. Έγινε για να τρέχει, να ασκείται, να περπατάει, να δραστηριοποιείται. Επομένως συμβουλεύουμε και άσκηση καθημερινή με συγκεκριμένο τρόπο για μέγιστα αποτελέσματα. Μάλιστα. Θα ήθελα να ρωτήσω, είπατε στην παρουσίαση του βιβλίου κατά τη διάρκεια της ομιλίας σας, αναφερθήκατε στην κόρη σας και για το γεγονός ότι ακολουθείτε χορτοφαγική διατροφή για εκείνη. Συμβουλεύετε τους γονείς να κάνουν κάτι τέτοιο με τα παιδιά τους? Και αν ναι, τι πρέπει να προσέξουν ώστε να μην λείπουν οι απαραίτητες βιταμίνες από τα ίδια τα παιδιά, τα οποία βρίσκονται και σε στάδιο ανάπτυξης φυσικά? Ο ανθρώπινος οργανισμός, όταν τρέφεται με βιολογικές χορτοφαγικές τροφές και έχει και ποικιλία, παίρνει όλα τα θρεπτικά στοιχεία που απαιτείται για την ανάπτυξη, που απαιτούνται για την ανάπτυξη του παιδιού, σε πολύ καλή μορφή. Επομένως θα συμβούλευα όλους τους γονείς να γυρίσουν στην χορτοφαγία τα παιδιά τους, όπως εγώ κάνω με τα δικά μου τα παιδιά, και θα τους έλεγα να προσθέσουν και συγκεκριμένα θρεπτικά στοιχεία ως συμπληρώματα διατροφής. Όσο και καλά να τρέφεται κάποιος, δεν εξασφαλίζει ότι τα έχει όλα τα στοιχεία, όπως ζωτικά λιπαρά οξεία, προβιωτικά και μια βιταμίνη C που είναι απαραίτητη. Θα ήθελα επίσης να ρωτήσω, ένας άνθρωπος ο οποίος βρίσκεται στη μέση ηλικία, ας πούμε, και έχει μέχρι στιγμής ακολουθήσει μια βαριά διατροφή, καθόλου υγιεινή, καθόλου προσεγμένη και πλούσια σε κρέας, σε τροφές που βασίζονται κυρίως στο κρέας. Πιστεύετε ότι μπορεί να αλλάξει αυτή την καθημερινότητά του όσον αφορά τη διατροφή και να ακολουθήσει μια πιο υγιεινή διατροφή, μειώνοντας το κρέας? Και αν πιστεύετε ότι θα πρέπει να το διακόψει αμέσως, μαχαίρι όπως λέμε, ή σιγά σιγά σταδιακά να γίνει αυτή η μετάβαση? Μπορεί και υπάρχουν πολλά παραδείγματα με πολλά άτομα και προχωρημένης ηλικίας που έχω σαν πελάτες, με έχουν συμβουλευτεί, να ξεκινήσει άμεσα να θρέφεται σωστά με την ορθογενική διατροφή. Και όσον αφορά το κρέας, μπορεί να το εγκαταλείψει αμέσως, διότι δεν έχει καμία αξία για τον οργανισμό. Μόνο προβλήματα δημιουργεί και όχι ωφέλη. Το πώς θα γίνει όμως να έχει πλήρη κάλυψη είναι κάτι το οποίο συμβουλεύουμε, υπάρχει μες στο βιβλίο. Θα πρέπει οπωσδήποτε να παίρνει, όπως είπαμε και για τα παιδιά, ισχύει και για τους μεγάλους αυτό, συμπληρώματα διατροφής σε συγκεκριμένη μορφή για να σιγουρέψουμε ότι δεν λείπουν τίποτα από τα κύτταρά του. Μάλιστα, μία ακόμη ερώτηση θα ήθελα να σας κάνω όσον αφορά στο βιβλίο σας και τις συμβουλές που περιέχει. Ένας άνθρωπος που θα ακολουθήσει αυτές τις συμβουλές και που τυχόν έχει κάποια προβλήματα υγείας, αυτά πιστεύετε ότι θα βοηθηθούν, θα βοηθηθεί μάλλον η αντιμετώπιση τους, θα μειωθούν, θα εξαφανιστούν ίσως? Άσχετα με το τι προβλήματα υγείας έχει, πόσο σοβαρά είναι και για πόσο καιρό τα έχει, σίγουρα σε πολύ μεγάλο βαθμό ή θα μειωθούν ή θα εξαφανιστούν τα συμπτώματα, και όχι μόνο, αλλά θα κάνει και μια πολύ γερή πρόληψη. Δηλαδή θα μειωθούν οι πιθανότητες να εμφανιστούν αυτά τα προβλήματα στο μέλλον. Οπότε μια πολύ καλή συμβουλή, πρώτη καλή συμβουλή είναι καταρχήν να διαβάσει ο κόσμος αυτό το βιβλίο. Από εκεί και πέρα, 3 ακόμη συμβουλές που θεωρείτε εσείς ότι είναι κατευθυντήριες γραμμές για να ζούμε μια πιο σωστή καθημερινότητα. Ποιες είναι? Και θα ήθελα να μου πείτε φυσικά κάποιες συμβουλές που ακολουθείτε και εσείς ο ίδιος στην πράξη, στην καθημερινότητά σας. Η πρώτη συμβουλή είναι να αλλάξουμε νοοτροπία και να βάλουμε την υγεία μας πάνω απ' όλα. Αυτή είναι η πρώτη ιεράρχηση. Η δεύτερη συμβουλή είναι να προσπαθούμε
ό,τι τρώμε, πίνουμε και αναπνέουμε να είναι όσο πιο καλό, αγνό, απαλλαγμένο από τοξίνες στην πρωταρχική του μορφή, ομοφαγία δηλαδή για την τροφή και τα λοιπά. Και το τρίτο είναι οπωσδήποτε καθημερινά ποιοτικά συμπληρώματα διατροφής. Εάν τα ακολουθούμε αυτά τα τρία, οι πιθανότητες να έχουμε προβλήματα υγείας μειώνονται σημαντικά. Ωραία, σας ευχαριστώ πολύ. Να δείξουμε λίγο το βιβλίο στην κάμερα παρακαλώ, το οποίο ονομάζεται Βίβλος Υγείας, και να σας ευχηθούμε καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πολύ και εύχομαι και σε εσάς καλή υγεία. Έγραψα αυτό το βιβλίο με σκοπό να βάλω ό,τι νομίζω σε πρώτο επίπεδο χρειάζεται ο άνθρωπος για να φροντίσει τον εαυτό του και να γίνει γιατρός του εαυτού του. Πάρα πολύ απλά. Η κεντρική ιδέα όμως είναι αυτό που αποκαλώ ορθογλυκαιμική διατροφή. Και θέλω να διαλύσω ένα μύθο και να αναβαθμίσω δύο νέες προσεγγίσεις όσον αφορά το βάρος του ανθρώπου και πώς ελέγχεται και πώς ταυτόχρονα μπορεί να αναβαθμίσει την υγεία του. Το σώμα μας αποτελείται από κύτταρα τα οποία είναι θρεπτικά στοιχεία διαλυμένα σε νερό. Αν τα θρεπτικά στοιχεία δεν είναι σωστά και το νερό δεν είναι καθαρό και έχουμε και λίγο άγχος από πάνω και δεν κάνουμε και γυμναστική, δεν είναι τώρα, δεν χρειάζεται να είσαι προφήτης για να καταλάβεις ότι θα αρχίσει να έχεις προβλήματα. Δεν με ενδιαφέρει τι προβλήματα υγείας έχετε. Εάν ακολουθήσετε την ορθογλυκαιμική διατροφή θα εξαφανιστούν. Αυτή είναι η άποψή μου. Είτε παχυσαρκία είναι, είτε αθλητικά είναι, είτε πονοκέφαλη είναι, είτε μικρανίες είναι, είτε δερματοπάθειες. Εάν ακολουθήσετε ορθογλυκαιμική διατροφή και κάνετε βέβαια και μερικά από τα άλλα πράγματα τα οποία συμβουλεύω στο βιβλίο, πολλά από αυτά τα προβλήματα ή θα μειωθούν σημαντικά ή θα εξαφανιστούν σε βάθος χρόνου.